Πάμε. Αγαπητός Πετρινόλης, για το πόδι 2 για το άθληση του down. Καταρχήν την μπάρα, μισό λεπτό μπάρα. 20 ώρα πέρα. Ωραία. Δεκάρι. Ένα, τρία δύο, δεκάρια. τρία δεκάρια. Και πεντάρι, βάλτε το πεντάρι. 35. Ωραία. Ένα, δύο, τρία δεκάρια. Πεντάρι. Ωραία. Ασφάλεια. Ωραία. Πάρ' το χρόνο σου, συγκεντρώσου. Ωραία. Μπες, μπράβο. Ωραία. Ωραία. 45 τώρα κρατάμε μου αγαπητέ. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Έχεις χρόνο. Σιγά σιγά παίρνει και τις ανάσεις σου. Κράτα το ένα δεκάρι και βάλει και 2,5. Δείξε μου λίγο το 2,5. Ωραία. Εντάξει, είναι τέλεια. Κούμπος. Μπράβο. Ωραία. Πάλι κρατάς ένα δεκάρι από εδώ. Ωραία. Σάρι. Εντάξει. Ωραία. Ωραία. Έχεις διάλειμμα. Μείνε στο πλάνο, πάρ' τις ανάσεις σου, συγκεντρώσου. Θέλω 30 clean jerk. Το έχουμε δει πολλές φορές στο έργο. Έτσι. Ναι, στο 3 θα πούμε. Έχεις αρκετό διάλειμμα. Έχεις αρκετό. Θα κλείσουμε το time cap των 2 λεπτών. Θα πάρουμε και τα 60 και στο 3 ακριβώς ξεκινάμε. Τριάντα δεύτερα. 25. Δυνατά αγαπητέ. Κυνηγάμε χρόνο τώρα, τα κιλά είναι αστεία, Δυνατά. 15. Θέση. 5. Πάμε. Έτσι, μπράβο, δούλευα αναπνοές. Πολύ ωραία, μείνε κοντά, πάμε.
Έλα, 10 είναι, μην είναι δυνατός, πάμε. Πάμε, δεν τα αφήνω τώρα, έλα. 5 μείνανε όλες συνεχόμενες, πάμε. Έλα, δώσ' μου 2 τώρα. Ωραία, πάμε 2, πάμε. Έλα, 2 μαζί, τελευταίες είναι, πάμε τώρα. Και... Πάνω.